βολές, αυτόν, τύρος κλέψιμο, γράμμος αυτό, σουπ θες αυτό, δεν έχεις πάνε. Καθόμαστε λοιπόν στις βολές και κάνει παρατήρηση ο ρεφ στον αντίπαλο πάγκο και του λέω, κότσι τι λέει, χειροκροτάνε, τι κάνουν. Του λέω, ρεφ το σε επανάληψη τότε. Τι μου λέει αυτός. Λέει... Ποιος, ρε, ποιο... Χωρίς αυτό. Ο Γκίδης. Μου λέει... Όλοι οι δικηγόροι μας εδώ και δεν θα δώσει επανάληψη. Είστε όλοι έξω εδώ πέρα και του λέω, έλα, του λέω, μίλα. Και ο μισοδούς του λέει, τι μίλα βλάκια. Και του λέω, όχι, αρέσει τρομερή καμπλάκια. Τι μιλάνε βλάκια, έλα, του λέω. Και μου λέει, τι είπες στο σκουπίδι. Και μου λέει, δεν βριάζει. Και του λέω, αλλά δηλαδή πρέπει από γάμα και εκεί γάμα έσκα που κατάτησε. Και φίλε, βάζουμε τη βολή και στην επόμενη φάση δίνει pick and roll στον παίκτη μου, δίνει screen λίγο φωνικό. Εντάξει, όχι λίγο φωνικό, δίνει δυνατό screen, αλλά όχι επιθετικό φάουλ μετά. Αλλάζουμε εμείς και εγώ μένω λίγο πιο πάνω ρε. Και αυτός κόβει στην πλάτη μου και βάζει καλάθι. Και μόλις βάζει καλάθι, έρχεται μέσα στη μόνη μου και κάνει έτσι και την πανηγυρίζει. Έρχεται στη μόνη μου και πανηγυρίζει. Και του ρίχνει τα άφαρα και βγαίνει με 5 φάουλ. Αλήθεια. Βγαίνει με 5 φάουλ, βάζουμε τη βολή και δηλαδή τώρα 4-5 λεπτά πριν το τέλος έχουμε βγάλει τον καλύτερο στο ψηλό. Εντάξει, δεν έκανε πάρα πολλά πράγματα, έβαλε 9 πόντους, δεν έβαλε. Εντάξει, έπαιζε 2-3-6. Εντάξει, απλά τους έκανε καλά screen, αυτό ήτανε. Και εντάξει, κάναμε double screen παρά τη συνέχεια. Τέλος πάντων, και ουσιαστικά έχουμε φάει ένα καλάθι και έχουμε βάλει μια πόλη, δηλαδή έχουμε φάει ένα πόντο και έχουμε βάλει τον καλύτερο του παίκτη έξω. Και μόλις βγαίνει έξω, τον πιάνει ο προπονητής και λέει στον προπονητή ότι έπεσε, λέει, παίζει βρώμικα αυτός και τα λοιπά. Παίζει, λέει, βρώμικα και αυτά και θα τον πιάνε και θα τον ράνω. Λέει ο άλλος μη τρελαίνεις, λέει, επίτηδες τα έκανε, μετά. Και εγώ ήμουνα, φαντάζομαι ότι θα πόντισε εδώ και εγώ ήμουν ο Βεσάς και ήρθε γέλαγα. Γέλαγα μας έτσι τα μου λεφτά και και αυτά που λες, μετά κερδίζουμε εν τέλει, δίνουμε τα χέρια, δεν μου δίνει το χέρι εννοείται. Λοιπόν, λες ότι το χέρι το δίνει, πάει, μιλάει και με μια κοπέλα, μάλλον ήταν η μάνα του. Και πάμε λέει, τον βλέπω, φεύγει, πιο λίγο το χέρι και του λέω, του λέω, είναι μέρος του παιδί κι αυτό. Και άσε μη μιλάς, του λέει, θα τα πούμε έξω. Θα σου πω εγώ έξω. Φυσικά δεν ήρθε ποτέ έξω. Δηλαδή με περίμενε, βασικά σίγουρα δεν με περίμενε. Μάλλον έφυγε τελευταίος γιατί μετά λέγαμε με έναν συμπαίκτη του εκεί πέρα ότι τρελάθηκε αυτά και δεν πρέπει να του λέμε τέτοια. Γιατί και αυτός μας είπε ρε παιδί μου ότι θα... Γιατί μας έλεγε αυτός το έχουμε έτσι και το πήγε στον αρχηγό μας, μας πάνε 40 χρόνια. Ναι. Πώς πάμε, το ζημί θα το δείξω μετά.
Δώσ' το. Για τα δύο μπλοκ. Δεκατρία. Διάβασα εδώ. Αυτό μου το είπε τώρα ένα παιδί που είναι στην ομάδα μου, τα Χριστούγεννα, και ήταν στα Σπάρτα πριν, στην αντίπαλη ομάδα. Τα πάνω το διαβασές. Το διάβασα. Ναι. Βλέπω εγώ. Ναι. Ένα εφτά. Πρέπει. Λέω, τι ρε πες, να πεις να δει το φιλό μας. Φαουλ. Ναι. Δύο. Όχι δύο. Τρία. 2-3. Είναι 3-2. Είσαι σίγουρο. Ναι. Δεν είμαι σίγουρος. Ναι, γιατί ένα το κάνανε στην άμυνα. Λόγω δηλαδή κάνω. Δεν θυμάμαι αν είναι κάτι άλλο. Θα σκάσει έξω το σπίτι. Εγώ αυτός ξέρω, σε ποια περίπτωση. Αλήθεια να τρέμουν τώρα. Δεν τις κρατάνε αυτό. Άναβε check engine. Ξεκινήσαμε να πάμε. Βασικά είχα παρκάρει ρε σε ένα σημείο. Είχα παρκάρει σε ένα σημείο που κουμπούσαν τα και λέω, λες γι' αυτό να τρέμεις εγώ να βρίσκεις κάπου. Οκ. Το 32, 2 φάουλ. Και λέω όταν θα βρίσκει ξέρω τα... Ίσως και αυτό έκανε. Ναι. Ωραία, δύο δεν είπα. Μία πολύ, δεν καλά. 3-3, πόσο λέγει. Έδειξε δύο βολές, δεν έδειξε δύο μέσα. Νομίζω να το παρατηρήσω. Νομίζω έδειξε μία. Εγώ άκουσα το μία. Εγώ σου λέω ότι έδειξε πάνω. Και εμένα μου κάνει εντύπωση. Καλά χτυπήσει πάντως. Σίγουρα. Δεν μου κάνει εντύπωση και εμένα που δεν είναι πολύ φορά. Έδειξε έτσι. Δεν έδειξε έτσι. Κάτω. Πόδι. Αν μπει
δεν το ολοκλήρωσα. Πήγαμε όλο το ποτάμι. Τόσο να το ξανάναβα, Δεξιά λωρίδα με αλάρμ. Σε κάποια φάση όταν έμεινες κάτι, κόλλαξε σαν ένα κόλλα καιρό και γύρω στο πάντα έχεις γκάζι, αλλά έριχνες τροφές, δηλαδή σαν να πατήσεις τρένα. Έχει κάνει μαγκάζι να πατήσεις. Και τελικά ήταν πολλαπλασιαστής ένας πουλίνος. Μάλιστα. Είναι επειδή. Όχι ακριβώς. Πολλαπλασιαστής είναι το ποινίο. Το ποινίο πολλαπλασιάζει την ζωή. Όχι, την τάση την ένταση του ρεύμα. Και με αυτό τι γίνεται ουσιαστικά. Πάμε, περάστε. Και με αυτό τι γίνεται ουσιαστικά, δεν έδινε αρκετό ρεύμα στον μπουζί για να κάνει κάτι. Τέταρτο ομαδικό. Πέντε μεταξύ, πάω στη γραμματεία, ρωτάω πόσα φάουλ έχει ο Ρίτσαρντ. Μου λένε, γιατί αυτός έχει το 18 και τον έχει το 14. Τι φάουλ το ξέρω, να δεις τα νύχια μου. Ξύνησε λίγο αυτός εκεί της γραμματείας, που είναι το πιλάδο. Εκεί τον ρώτησα πόσα φάουλ έχει ο Ρίτσαρντ. Μετά από λίγο, πάω και τον ρωτάω πόσα time out έχουν οι άλλοι. Δεν το έχω παρατηρήσει που το λέει στον πίνακα. Όχι, το ρωτάω πόσα time έχουνε. Πάω με ένα λίγο στο πάκο μου, γιατί δεν πρόλαβα να ακούσω τώρα. Δεν πρόλαβα να ακούσω. Πάω στον πάκο μου, γιατί ήταν time. Και μετά ξαναπηγαίνω και το λέω πόσα time έχει. Και μου λέει πόσα time έχει. Και αυτό το ρωτάει ο προπονητής, λέει φαίνεται και στο τέτοιο. Φαίνεται και στον πίνακα, λέει ένα time έχει. Λες να παίζεις τον Μπέγια στο κορυδαλού, να πάω να πεις και πριν. Ο Πρινέας, Τι κάνει. έγραψε το κόσμο ότι την Πέμπτη λέει κάθε αγώνα. Ωραία. Ναι, αυτό. Αγώνα πριν. Είναι την ομάδα του. Τι είναι ακόμα. Ξέρεις τεχνικό ή Τεχνικό ρε. Έλα, αυτός είναι. Ξέρω, 40. Εδώ παίζει ο άλλος που είναι 48. Το Πρινέας που παίζει 42 ώρα παίζει. Γιατί δεν παίζει. Είναι λίγο. Δεν μου κάνει τόσο αθλητικό όσο. Δεν χρειάζεται να παίζει. Εδώ παίζει δεξιάκι στο πρωτομήτρο. Ένα σε λίγο. Άντε ξιάξε αυτό. Δεν παίζει αυτός αλφές. Και έβαλε 5 τρίποτα. Και ο τέτοιος κοιτάει. Και ο ψηλός και ο Και ο Πρινέας. Και ο Πρινέας έτσι. Και ο Πρινέας είναι αυτό. Φαουλ πιο. Και ο Πρινέας που ναι, ήταν. Δεν φυλάω. Συνέβηρε.
ξέρουν να παίζουν ψηφιακές. Και άμα είναι και στην τέρη, δεν στέγει και πολύ χώρο. Δεν θέλει να πάρει το χρόνο του. Βγήκε τόσο λίγο. Διαβάζει 18-20 πόντους ο Ταξιάγης, δεν κινείται έτσι, δεν παίρνει για drive. Έχει και απίστευτο, αλλά λέει έπαιζε απροπόνητος μετά από ίωση και έβαλε 18. Παίρνει τίποτα. Και ο Θανασάκης λέει ήταν μετά από τραυματισμένος. Το 3-2 φάουλ. Τι είδες? Δεν μου λέει ότι ο χρόνος θα τρέχει τόση ώρα. Θεωρώ πως ναι. Και το πάτησα πρώτα. Αλλά αυτό φορά το πατάω και δεν ξαναπάει πριν το πατήσει. Λέτε που ώρα το σκόπω. Να βγει αυτό με τα πόδια. Κατεβαίναμε τον Κυφισό σβηστή, μαλάρο, έζηνε τα φώτα, τα άφηνα ψηλέτη, μετά τα κινητήρα Και το ξαναβεσμίζω. και μετά ξανά άναμα. Του έδινα λίγο γκάζι και να σταματήσει να δίνει τέλος πάντων Λοιπόν, θυμίσαι μου μετά να σου πω για κάτι περίεργο που παρατήρησα. Και πώς μπορεί να σχετίζεται με την ανακοίνωση για τη συνάντηση. Πες την τρίτη τι έτσι κάνεις. Λογικά τίποτα. Αν σου στείλω για μπασκετάκι. Όλοι στείλω. Το 13-2 φάουλ. Όχι. Δεν μπορώ μόνο. Για ποιος? Είναι τελικός. Για ποιος? Μπορεί να πας είτε στην ομάδα του είτε στην αντίπαλη. Έχεις πατήσει για εκεί. Έχω από την αντίπαλη, αλλά και εκεί που μου είπε ότι μάλλον θα μου πεις. Γιατί θα γίνει την Δεν είσαι. αλλά πήρα αναβολή λόγω τελικών. Δεν θα πάω. Και μου είπε τότε ο Κίξ ότι μάλλον θα μαζέψουν πολύ αυτούς, αλλά οι άλλοι σίγουρα δεν θα ήταν πολύ. Αλλά είναι και τέτοιο. Θα παίξουμε και εκεί όπως παλιά. Αλλά είναι και τελικός. Έχει κόσμο.
Μπορεί. Δεν ξέρω αν μπορείς. Είναι και καλή παίκτης, θα ξέρεις. Αρχικά η ομάδα του είχε για έναν κόκκινο. Λες να έχει το G, δεν ξέρω. Αλλά δεν... Ο G είναι πολύ καλή. Είναι. Έχει πάρα πολύ. Τι έχει κάνει? Έχει φτιάξει την μουσική πολύ καλά. Εσύ τα τελειώματα του. Ναι, ναι. Σε σχέση με τότε που ήταν παιδικό πάρα πολύ. Τι ύψος? Το παιδικό ήταν Αθανάσιος. Αλλά είναι Αθανάσιος. Τι ύψος? Θα έχει δύο και. Αν είναι για γάμα εκεί, δηλαδή. Κυρίως για τεσσάρι θα φύγει. Ένα τεσσαράκι δηλαδή στη ΒΑ, όσον αφορά το ύψος του τώρα για πεντάρι έχει φτιάξει. Ό,τι έχει φτιάξει. Δεν έχει το σουτ για τεσσάρι. Γιατί παίζει 5. Πέντε παίζει. Έτσι έχει μάθει. Δεν έπαιξε καλά στο τελευταίο παιχνίδι. Ποιους? Δεν θυμάμαι. Αλλά ήταν το σχολιάζω σαν πήρε εκεί. Και αυτό και το καιρό. Σχεδόν. Και το καιρό πάνω. Ναι, ναι, και έπαιξε και μας. Μπορεί να μην το θυμάμαι επειδή... Δεν το ξέρω. Έχει τελώνει, είναι πολύ απίστευτη τρίπλα. Αυτή όμως είναι Β ή Α? Είναι Β ή Γ? Τι ένας? Β' εθνική. Και παραμένει πολύ. Δεν πέσει. Δεν θα πέσει. Δεν βλέπεις ότι η θα μπορούσε να παίξει εκεί πέρα. Περισσότερα πώς έχει έρθει και πώς έχει έρθει και Βάζει σωματοδομήσεις. Όχι, ούτε είσαι εγώ, όλοι οι Ανδρόπουλοι στο Λισανδρόπουλο δεν ξέρει. εντάξει, καναδιάκι. Αλλά θέλει δουλειά, θέλει όγκο. Ναι, και ο Γιώργος. Άμα θέλω εγώ μου λέγανε ότι θέλει 3 λεπτά. Πάντως εμένα μου έχουν πει ότι δεν είναι παίζεται. Πάνε και άμα και δεν μπορούσα να πάω. Γιατί αυτές οι ομάδες έχουν 6-7 παίκτες. Αυτό έτσι επατίζεται. Έτσι θα παίξει και πολύ συμπληρώνει. Δηλαδή εγώ θα μπορούσα να με έβγαινε στο έξι. Την ένωση σκέψου. Έπαιζαν μόνο, όταν ήμουν εγώ, έπαιζαν μόνο 7 αυτό παίκτες. Οι υπόλοιποι μας είναι από αθλητικό, που δεν μας έπαιζε ποτέ δηλαδή. Και ήταν και άλλοι δύο, οι οποίοι είχαν τελειώσει το εθνικό, ήταν στο Άντερ, συμπλήρωναν και έπαιζαν το πεντάρι. Ο Γεροπόσης δηλαδή και ο Συμπλήρωνος. Και ο Κατσάρος. Και ο Κατσάρος την έβαζε λίγα, πολύ λίγο. Πόσο δραστάς. Μπορεί και καθόλου. Είχε άλλους, είχε τον Πολάτογλου τότε το μικρό. Είναι πολύ χαμηλό σκορ. Πάρα πολύ. Πίστευες έχουν εγκριμένα τα πιστόλια. Ναι, ακόμα δεν τα πετάει. Έχουν το πιστόλι μέσα στο μάτς. Που λέει και το κέρι. Που λέει και το track. Ωραία, δεν απλά την Τετάρτη αυτό είναι κλέψιμο να το βάλω. Λοιπόν, έχω αγώνα με το σχολείο. Όχι, δεν έχω αγώνα. Θα ακυρώσω. Δεν μπορώ, ναι, οι άλλοι έχουν COVID στο τρεθαλή σχολείο, οπότε πάει για την άλλη εβδομάδα μόνο.
κλεισώ. Να κλεισώ. Ναι, ναι. Είναι ακόμα πες. Πότε πήγες σήμερα? Γιατί πάνε λήξη επίθεση. Σωστά δεν ήταν λήξη επίθεση. Νικολάκης. Ποιος? Ο Νικολάκης. Δημητράκης. Δημητράκης. Φίλοι σου είναι. Ποιος είναι? Ο Νικολάκης. Είναι στο κολλητή. Έξω. Δεύτερη προσπάθεια. Ναι. Την πέρασε. Για να δείξω να δεις. Με γρήπη. Ναι, εννοείται, θα σε βοηθήσει. Γιατί όχι. Αν το πειράζω, επειδή είμαι τώρα μόνος μου. Καλό θα σου κάνει, δεν θα σου κάνει. Τι? Καλό θα σου κάνει. Βγήκε διαχειριστής, δεν βγήκε συντονιστής. Είδες ποιος είναι συντονιστής? Όχι, ποιος είναι διαχειριστής? Θα έκρυψε μπαλά, το 87. Το λάθος ο Δημητράκης. Νικολάκη. Τώρα, εδώ το λάθος δεν είναι στο 9.
Δεν έκανε έτσι. Την πέρασε μπροστά. Πάρε το νερό μου, το μπουκάλι από εκεί πέρα. Και εγώ, τι είναι μες στο Το 99. Τρίτο ματικό 0-3. Το μέτρησε, Μπράβος ποιος. Λάβος. Λάβος. Πολλά κλεψίντα έχει πει. Ρε, βρήκε Στεφάνη τώρα. Βρήκε Στεφάνη τώρα. Όχι. Εγώ δεν τη βρήκα. Πάρα λίγο κι άλλο. Πες το. Το 32, 3 φάουλ, τέταρτο ματικό. Παναγία μου. Yes.
Να μην το Άμα έκανες. τελική Ναι, όχι. μετρή. Ναι, μπράβο. Το έχω σκέψει. Την έβγασε πολύ καλά. Πάσα το 23. Πήρες. Πήρες, πάμε. Αλλαγή να δώσω. Πότε. Το θυμάμαι. Ακόμα. Ακόμα δεν. Μην σου δείξεις το TikTok. Είναι ευχαριστώ. Ναι, αλλά μην σου δείξεις το TikTok. Μπράβο, Σάρα. Είσαι αλφα mail. Αλφα mail είσαι. Σοβαρό. Έχουμε φτάσει το λόγο. Δύο λεπτά. Πάμε, είναι δύσκολο παιχνίδι. Αλλά ωραίο. Το επόμενο είναι δύσκολο παιχνίδι, αλλά ωραίο. Είναι το derby της Α2. Ναι. Δύο οργανωμένες ομάδες. Έχω βάλει το... Κάλυψα. Βάλει το... Πέρασε. Θα τα δώσω πάντα. Λάθος και λιτράκι. Τουλάχιστον. Το δεκάτι είναι ο μόνος. Και μετά και κάνεις τα στατιστικά. Ωραία, το έκανα πράγμα. Αλήθεια. Ο Στερίν έκανε κάμερα. Δεν έγινε το κάτι. Και έκανε τα κάμερα. Εντάξει, και άφηνες λίγο πίσω το φύλλο αγώνα. Άφηνες λίγο πίσω το φύλλο αγώνα. Ναι, συνεχίζω Το σκορ. Το έχω ξεχάσει τελείως. Εντάξει, Θα τελειώσει, πάμε στα δύο. το σκορ δεν θα πέσει πίσω, ρε. Τα φάουλ δεν μπορείς να πείσεις, αλλά τα φάουλ τα
Εντάξει, δεν τρέχει τα Αν αφήσεις και μια δεκαετία, δεν φαίνεται σημαντικό. αυτό εδώ που έχει εδώ τώρα κάτω. Πρέπει να το ψάξεις, να το ψάξεις να αρχίσεις πάρα πολύ. Το καλό στην αρχή είναι ότι να έχεις λεπτό. Το λόγο δεν είδα. εντάξει. Στην αρχή φαίνεται αν έχει... Οκ. Φαίνεται ότι έχει μπει πρώτος. Δεύτερο, τρίτο. Αλλά αυτό μόνο στην αρχή, μετά δεν... Τώρα ποιος θα έρθει? Είναι φίλο. Έλεγα μου σήμερα το χάρι, αλλά δεν το βλέπω να έχει το χάρι. Χάρη Κοντίνη πού? Τι? Χάρη Κοντίνη πού? Θέση και στα δύο τα πήρε όλα. Μπράβο. Έβαλα το τσέπη. Δεν είχα... Οπότε σήμερα το 5. Το 5. Για τους Τι? Μπροστά όλα. Έχουν έρθει αρκετοί από τους Last Chance. αλλαγή. Σειρά μέσα. Ας δεις μέσα. Τελκύρα δεν βλέπω. Τι? Τελκύρα λέω δεν βλέπω. Πάλι καλά. Είναι εκεί για δεύτερο. Δύσκολο βέβαια. Δεν έκανε άλλο κάτι όμως. Σε γελάω. Είσαι εντάξει?
άλλο σου πήρε και το 9. Και ο πρόεδρος πια μου εδώ. Ο πρόεδρος, ναι. Presidente. Δεν ήταν μπλοκ. Δεν ήταν μπλοκ, ήταν Προσπάθεια. rebound. Πήγαινε κάποιοι παίκτες δεν μιλούμε. Από πριμέρο. Τι από εδώ. Κάποιοι το 97. Α, τον πήγα. Με τόσο που έχει πάει βενζίνη. Με τόσο που έχει πάει βενζίνη, λέω. Και πολύ καλό κάνει. Δεν έχει πάει 20 άλκο του 80-100 χιλιόμετρα. Άμα σκέει δεν καλύτερα. Τόσο σκέει. Ακόμα έχει λίγο, αλλά... Τόσο σκέει. Δεν καλύτερα σκέει. Από ό,τι φαίνεται, ναι. Το πιέζεις. Το θυμάμαι εγώ και με τον πόσο οδηγούσες ότι το πιέζεις. Πολύ δεν καλύτερα. Για αυτά τα μάτια. Πόσο κυβικά είναι. Είναι πολλά. Ναι, από το γράμμα πιο συγκριτικό. Μπορώ να πάω στο 8. Δεν έχει φτάσει στο...
2,40 είναι από το 2,40-2,50. Πάω βάλω τώρα που είναι 2 κόμμα κάτι το έχω βάλει, 2,4. Από εκεί δεν όταν το βάλω. Ναι, πήγε. Αν μπορείς μόνο να δώσεις αυτά εδώ, Airball από εδώ είναι αυτά. Airball δεν είναι αυτά. θα κάνουν και όταν